Τα μοναχικά βήματα. Υπάρχει, λένε, μια μεγάλη περιπέτεια για τον καθένα μας. Αλλά πού θα τη βρούμε? Προς το παρόν ξεφυλίζουμε τα παλιά ημερολόγια, μήπως και σώσουμε κάτι από τα χρόνια. Αλήθεια, τι συμβαίνει στην πραγματικότητα? Ποιος θυμάται τι έγινε χτες? Όλα θολά, συγκεχημένα. Το πρωί περπατάω πάνω στα ερείπια 2 πολέμων για να πάω στην κουζίνα για καφέ. Οι αλήτες κοιτάζουν τα τρένα που φεύγουν και τα μάτια τους για μια στιγμή μένουν ορφανά. Και πάνω στις τζαμαρίες των σταθμών δεν είναι η βροχή, αλλά τα απραγματοποίητα ταξίδια που κλαίνε. Οι μεθυσμένοι τρικλίζουν κάτω από το βάρος της απεραντοσύνης. Έξω από τα ορφανοτροφία σωπαίνουν τα διωγμένα παραμύθια και η γυναίκα στο παράθυρο τόσο θλιμμένη που είναι έτοιμη να φύγει για τον ουρανό. Όλα θολά, συγκεχημένα. Οι άλλοι φτιάχνουν από μας ένα πρόσωπο για δική τους χρήση. Ποιοι είμαστε? Άγνωστο. Και μόνο καμιά φορά μέσα στους εφιάλτες μας βρίσκουμε κάτι από τον αληθινό εαυτό μας. Χέρια που γκρεμίστηκαν σε αδέξιες χειρονομίες, με νεξεδένια ευσπλαχνία του δειλινού που σκορπίζει λίγες βασιλικές δαντέλες στα γυροκομεία. Το θεϊκό δικαίωμα των φτωχών πάνω στα υπάρχοντα των άλλων. Τα μοναχικά βήματα του περαστικού που σου θυμίζουν όλη τη ζωή σου. Και ο πατέρας μου, πεθαμένος εδώ και τόσα χρόνια, έρχεται κάθε βράδυ και με συμβουλεύει στον ύπνο μου. «Μα πατέρα», του λέω, «ξεχνάς ότι τώρα είμαστε συνομήλικοι?» Ω γενιά μου χαμένη, πήραμε μεγάλους δρόμους. Μείναμε στη μέση. Η ώρα του θανάτου μας είναι γραμμένη σ' όλα τα ρολόγια. Φίλοι παιδικοί, πού είστε? Με ποιους θα συνεχίσω τώρα την περιπλάνησή μου στο άπειρο? Οι μεγάλοι κάθονται στα καφενεία. Οι γρύλοι τα βράδια προσπαθούν να συλλαβήσουν το ανίποτο. Η μητέρα άνοιγε τα γράμματα με τη φουρκέτα της. Η ζωή μας είναι ένα μυστήριο που δεν μπορούμε να το μοιραστούμε. Μια θλίψη τα απογεύματα, σαν άρωμα από παλιά βιβλία. Και κάθε φορά που προσπερνάμε ένα διαβάτη, είναι σαν να λέμε αντίο σ' όλη τη ζωή. Θυμάσαι τις ερωτικές στιγμές μας, Άννα? Το φίλο σου σαν ένα μισανοιγμένο όστρακο που τα κούμπησε εκεί μια μακρινή τρικυμία. Τα στήθη σου 2 μικρά ηλιοτρόπια μες στο λησμόνι το πρωινό. Οι επαναστάτες είναι ανήσυχοι για το μέλλον. Οι εραστές για το παρελθόν. Οι ποιητές έχουν επομιστεί και τα 2. Κάποτε θα αυτοκτονήσω με έναν τρόπο συνταρακτικό. Με χαμηλόφωνα λόγια από παλιές συνωμοτικές μέρες. Ζωή, μια χειραψία με το άπειρο πριν χαθείς για πάντα. Τα παιδιά ξέρουν καλά ότι το αδύνατο είναι η πιο ωραία λύση. Ενώ στο βάθος του δειλινού οι 2 οργανοπαίκτες με τα ακορντεόν παίζανε τώρα για την τύχη και τα καπέλα τους επιπλέανε ναυαγισμένα στη μουσική.